πήγε ο Αλέξης στην καγκελαρία, τα πήγε πάρα πολύ καλά. Τον είδε η Μέρκελ σαν παγωτό έριξε. Βέβαια, του επεφύλαξε η υποδοχή, δεν τα μάθαμε, δεν τα ακούσαμε. Σε παρακαλώ, δείξτε την υποδοχή. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ, κοντά σου έρχομαι καρδιά μου και περιμένω να σώθω κοντά σου. Και επιτέλους, κυρία μου, τέθηκε το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων, το οποίο είναι πρωτίστως ηθικό υπό Τσίπρας, διότι αν έλεγε ότι είναι πρωτίστως οικονομικό, θα